Μετά από 3 χρόνια επιστρέφω στα βίντεο. Wow. Τι κάνετε, παιδιά? Πριν πατήσετε το dislike button σας πάνω στο YouTube, σας υπόσχομαι ότι θα είμαι γρήγορος και δεν θα πάρω πολύ από το χρόνο σας. Τι κάνετε, είστε καλά? Είμαι ο Αντώνης. Έχει 3 χρόνια που έχω να κάνω βίντεο αθλητικού περιεχομένου στο YouTube. Επέστρεψα. Μία κάθε τόσο θα ανεβάζω κανένα βιντεάκι. Σήμερα θα μιλήσω για το παιχνίδι χθες το βράδυ της Εθνικής Κύπρου με το Βέλγιο για την πρώτη αγωνιστική για τα προκριματικά του Παγκοσμίου Κυπέλλου. Η ομάδα μας δυστυχώς έχασε 0-3 στο Γασιπί από το Βέλγιο με 2 γκολ του Λουκάκου και 1 του Καράσχο. Και αρχίζουμε με αυτό το review λέγοντας ότι η προσπάθεια της εθνικής μας ήταν πάρα πολύ καλή. Η ομάδα μας έπαιξε στα ίσα την πανίσχυρη ομάδα του Βελγίου που, να πούμε την αλήθεια, δεν σκόρσαρε και τόσο, αλλά όταν έχεις παίκτες αυτής της εμβέλειας όπως είναι ο Λουκάκου, όπως είναι ο Καράσκο, όπως είναι ο Ντεπρόινα, όπως είναι ο Χουασάρ, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ακόμα και ο Κουρτουά κάτω από τα δοκάρια χθες το βράδυ έδειξε πόσο μεγάλος θερμοφύλακας είναι, αποκρώνοντας 2-3 σουτ της εθνικής μας ομάδας και δεν μας άφησε να μπούμε στο παιχνίδι. Και εντάξει, αλλά απολογούμε γιατί έχω το air condition από πάνω μου και μπορεί να κάνει κάποιον ήχο, απολογούμε. Αλλά όπως είπα, η προσπάθεια της εθνικής μας ήταν πάρα πολύ καλή. Είχαμε ευκαιρίες. Το στήσιμο της ομάδας από τον κύριο Χριστοφόρου ήταν πάρα πολύ καλή στο γήπεδο. Εντάξει, θα έλεγα ότι θα μπορούσαμε και καλύτερα στον έλεγχο της μπάλας, θα μπορούσαμε καλύτερα και στην αμυντική μας λειτουργία, αλλά ήταν δύσκολο όταν αντιμετωπίζεις μια ομάδα όπως είναι το Βέλγιο να προσπαθήσεις να κρατήσεις έναν σκορ, γιατί όταν έβγαιναν μπροστά οι παίκτες του Βελγίου ήταν πάρα πολύ δύσκολο να τους ανακόψεις και να προσπαθήσεις να κάνεις γρήγορη αντεπίθεση. Ήταν και πάρα πολύ καλά οργανωμένη πίσω η ομάδα του Μαρτίνες και στο τέλος του παιχνιδιού το παιχνίδι είχε λήξει 0-3 υπέρ των Βέλγων, όπου μας αφήνει με 0 βαθμούς, αλλά μόνο πιστεύω εγώ ότι οι εντυπώσεις από αυτό το παιχνίδι ήταν πάρα πολύ καλές και πιστεύω ότι στα επόμενα παιχνίδια θα δείξουμε ακόμα καλύτερο πρόσωπο και θα πάρουμε βαθμούς από τον όμιλο. Θα έλεγα ότι ιδίως στο χθεσινό βραδινό παιχνίδι έχουμε πάρα πολλές αρετές. Έχουμε και πάρα πολλά προβλήματα ακόμη που πρέπει να διορθώσουμε, αλλά οι αρετές μας είναι εκεί. Έχουμε νεαρούς ποδοσφαιριστές, έχουμε τον νεαρό τον Καστάνο που παίζει στη Juventus. Είναι πάρα πολύ θετικό δείγμα ότι έχουμε παίχτες που παίζουν σε αυτές τις πολύ μεγάλες ομάδες όπως είναι η Juventus. Έχουμε τον Παναγίο που η δική μου άποψη εξελίσσεται σε έναν πάρα πολύ μεγάλο τερματοφύλακα. Απόκρουσε και πέναλτι χθες το βράδυ. Εντάξει, στο δεύτερο πίστευα ότι είχε μια μικρή ευθύνη ο τερματοφύλακας, αλλά σε γενικές γραμμές ο Παναγίου έδειξε πάρα πολύ καλά στοιχεία. Εντάξει, αλλά έχουμε πρόβλημα στην άμυνα που πρέπει να βελτιωθεί. Αλλά πιστεύω η ομάδα, όπως είπε και ο Γιώργος Εφρέμ μετά το τέλος του παιχνιδιού, είναι σε καλό δρόμο, υπάρχει μέλλον σε αυτή η ομάδα και συμφωνώ απόλυτα. Έχουμε παίχτες όπου μπορούν να ανέβουν επίπεδο και να μας κάνουν περήφανους και γιατί όχι να διεκδικήσουμε και την πρόκρισή μας στην επόμενη φάση. Ελπίζουμε στα μπαράζ, γιατί απευθείας είναι πολύ δύσκολο. Έχουμε αντιπάλους σαν την Ελλάδα, σαν την Βοσνία Ερζεγοβίνη, έχουμε και το Βέλγιο όπου έχει κερδίσει. Άρα τα πράγματα δεν είναι εύκολα, αλλά ευελπιστούμε σε μια ανάλογη και καλύτερη συνέχεια. Τελευταίο πράγμα που ήθελα να πω είναι ότι είμαι πολύ ικανοποιημένος με τον κόσμο που βρέθηκε χθες το βράδυ στο Γασιπί να υποστηρίξει την ομάδα μας. 16.000 εισιτήρια κόπηκαν. Αυτό είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικό. Καταφέρουμε να κερδίσουμε και πάλι τον κόσμο πίσω στα γήπεδά μας για την εθνική και αυτό δείχνει ότι γίνεται σωστή δουλειά, γίνεται
μια καλή προσπάθεια από την τεχνική ηγεσία, από την Ομοσπονδία και από τους ποδοσφαιριστές για να επανεφέρουμε την εθνική σε έναν επίπεδο, να τη βοηθήσουμε την εθνική να ανέβει το επίπεδο για να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε και στο μέλλον προκρίσεις σε μεγάλα ευρωπαϊκά τουρνουά. Για μένα ο man of the match το βράδυ ήταν ο Λουκάκου που πέτυχε 2 γκολ. Θα έλεγα από την εθνική μας, πιστεύω ο man of the match μας ήταν ο Παναγί. Είχε πάρα πολλές ευκαιρίες στο Βέλγιο να πετύχει και άλλα γκολ. Αλλά εντάξει, τελικό αποτέλεσμα 0-3. Ευελπιστούμε σε μια καλύτερη συνέχεια. Και εγώ είμαι ο Αντώνης. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ακούσατε σε αυτό το βίντεο. Βάλτε ένα like αν σας άρεσε. Κάτω στο description θα έχω και όλα τα γκολ από το χθεσινό βραδινό παιχνίδι. Και ευελπιστούμε να κάνουμε και άλλα βίντεο που να σας αρέσουν. Και ευχαριστώ πάρα πολύ που με είδατε. Γεια σας.